Συμπλάστια. Ωραία αστεία. Είπα να κάνω ένα Q&A στο Instagram, γιατί δεν έχω ζωή, από ό,τι φαίνεται. Και δεν το πιστεύω για τις ερωτήσεις που έδωσατε. Σε κανένα πιστεύω γενικά ότι ήταν να γράψετε τόσα πολλά. Αλλά εγώ τα. Λοιπόν, ώρες. Άμα να αντίσουμε, μην περιμένετε και πολύ σοβαρές απαντήσεις, γιατί γράψατε στα σημαντάρια μου που μου έφερε η Παναγιώτα από τη Μάλτα. Άρης ξέρει ότι πιάνει στις φανέλες. Ναι. Αλλά έχουμε δημοκρατία. Κοινοβουλευτικά πραξικοπήματα. Γιατί φοράς κόκκινο κραγιόν? Έτσι. Απόψη. Γιατί πίνεις τον καφέ σου σκέτο? Γιατί περπατάς ίσα? Γιατί φοράς γυαλιά? Πόσες φορές χτυπάς την ημέρα? Αν έπιανα έναν ευρώ κάθε φορά που χτυπούσα, κάθε φορά που λάλλουν κάποια βλακεία ή κάθε φορά που έσπαζα κάτι, θα είχα δικομονήσει. Αν είσαι ο θεατρικός ρόλος, ποιος θα ήσουν σήμερα? Η Μύδια. Ποια ήταν η πιο άκυρη δικαιολογία που είπες ποτέ? Γελάσα. Κηδεία για να μην πάω σχολείο. Πού βρίσκεις τα ρούχα σου? Είναι τέλεια. Στις ντουλάπες των άλλων. Συνήθως. Αλλά να σου πω σε story μια σοβαρή απάντηση για να δεις και θα σε κάνω και τάκ. Για να δεις από πού παίρνω τα ρούχα μου, ρε παιδί μου. Κάποιο πέρα. Τα πολύ μου τις ντουλάπες. Σου αρέσουν τα κρόστα, αλήθεια? Όχι, δεν μου αρέσουν. Αλλά στα γενέθλια μου, οι φίλες μου συνήθως κάνουν δώρα κάτι που μπορεί να μην τους αρέσει, είτε κρατώ ή παπούτσια. Ας πούμε, κολλητή μου είδαν τις παντόφλες μου, νευρίασαν και πιάστε τούτα να μην τις φοβήσει. Toxic! Θα δείξεις και άλλα skincare προϊόντα? Λάτρεψα τον όρο. Ποιο κόκκινο κραγιό χρησιμοποιείς και πώς τα συνδυάζεις? Αν εννοείς αν συνδυάζω δύο χρώματα σε ένα. Το κόκκινο κραγιό που χρησιμοποιώ είναι το άτσικι μου και τα συνδυάζω με την υπομονή μου. Συμπλάστια. Θα σου πω σε story μια σοβαρή απάντηση. Τι άρωμα φοράς? Τη ζωή. Ωραία αστεία. Δεν αρχίσει ο από τα αγαπημένα μου αρώματα, αλλά γενικά, ανάλογα με το mood της ημέρας, εκείνο που έχω σπίτι, θα πητήσω, ρε παιδί μου. Και μπόνους, ποιο είναι το μυστικό για την αυτοπεποίθηση? Να κάνεις ότι δεν σε νοιάζει, έστω και αν σε δεν νοιάζει. Γιατί κάποια στιγμή, ρε παιδί μου, θα σταματήσει να σε νοιάζει. Και δεν θα σε νοιάζει τόσο πολύ όσο νομίζεις ότι σε νοιάζει. Δηλαδή, τι είναι η ζωή? Τι είναι η ζωή? Έναν τίποτα είναι η ζωή. Πολύ φιλοσοφικό. Θα κλαμπορτέσεις στο επόμενο επεισόδιο. Θα πούμε για ζώδια. Καλή συνέχεια.